Λοιπόν, βρισκόμαστε απέναντι από το ΕΠΑΛ στο Μαρκόπουλο του Οροπού, στην παραλία Μαρκοπούλου, σε ένα χώρο που μετά από πολλές καταγγελίες δημοτών που πήραμε σε έναν δημοτικό, κοινοτικό παλιό χώρο της κοινότητας Δημοτικής Ενότητας Μαρκοπούλου, και ήρθαμε εδώ επί τόπου και βλέπουμε μια απαράδεκτη κατάσταση. Βλέπετε εδώ στρώματα, μπάζα, ταλαιπωρημένα ζώα, γατιά, βλέπετε εδώ πέρα, και σε άλλη λήψη που θα κάνουμε και αρρωστημένα γατάκια. Μας λένε για αγέλες σκύλων που κυκλοφορούν εδώ πέρα. Εδώ κοιτάξτε, παλιά γραμματοκιβώτια, ακάδι πεταμένοι. Μια απίστευτη κατάσταση που επικρατεί σε αυτό το χώρο το δημοτικό. Βλέπετε εδώ μπάζα, παλιές τσουλήθρες από πεταμένες, σκουριασμένες. Λοιπόν, και έχουμε μαζί μας και τον Δημοτικό Σύμβουλο του Δήμου Οροπού, τον κύριο Βασίλη Μπιλήρη. Τον έχουμε εδώ, ήρθαμε μαζί, γιατί και ο ίδιος έχει δεχτεί καταγγελίες για αυτή την κατάσταση που επικρατεί εδώ. Τι να πω, εδώ είναι χάος πραγματικά. Αυτά τα ζώα εδώ πέρα, επειδή είδαμε πρόσφατα τον απολογισμό του αρμόδιου αντιδημάρχου για τη διαχείριση των ζώων, αυτά τα ζώα βλέπουμε άρρωστα, δεν μεριμνεί κάποιος εδώ πέρα, υποσιτισμένα. Μας είπαν ότι έρχονται και τα ταΐζουν πολίτες. Πόσα λεφτά έχουν δαπανηθεί, ας πούμε, αυτή τη χρονιά στον απολογισμό για τη διατροφή των ζώων? 24-25, πάνω από 300.000 ευρώ μας είπε στον απολογισμό του Δήμαρχος, τη Δημοτική Αρχή Γιασεμάκη, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και περισσότερο από 54 τόνους τροφή για τα αδέσποτα. Μετά από τις καταγγελίες που δέχτηκα και εγώ από τους πολίτες, ήρθα εδώ να δω με τα ίδια μου τα μάτια τι συμβαίνει, γιατί ανήκει στην κοινότητα Μαρκοπούλου αυτός ο χώρος. Είναι δημοτικός χώρος και είναι πολύ χειρότερα από αυτά που μου είχαν περιγράψει και μου είχαν δείξει τις φωτογραφίες. Βλέπω τα ζώα τραυματισμένα σε άθλια κατάσταση, δεν έχει ασχοληθεί κανείς. Βλέπουμε πτώματα. Για πάμε λίγο προς τα εκεί. Πάμε λίγο προς τα εκεί. Για να δείξουμε και το ζωάκι αυτό το γατάκι ότι είναι άρρωστο. Όσο μπορούμε να πλησιάσουμε, να ζουμάρουμε εδώ πέρα. Βλέπεις ότι είναι τα μάτια του, ας πούμε, ναι. Απαράδεκτη κατάσταση. Μάλιστα. Δεν μπορεί η Δημοτική Αρχή να λέει ότι έχει διαθέσει για τα αδέσποτα πάνω από 300.000 ευρώ στα 2 χρόνια 24-25, περισσότερα από 54 τόνους τροφή, και αυτά τα ζώα να είναι σε αυτή την κατάσταση στην άθλια. Είναι απαράδεκτο. Πάμε τώρα από την άλλη μεριά. Να κόψω εδώ το βίντεο και να ξεκινήσουμε ένα καινούριο πλάνο με τα ζώα που ανακαλύψαμε ότι είναι θαμμένα, τομάρια από ζώα, τομάρια. Που μάλιστα υπάρχει και καταγγελία πολίτη από το Δεκέμβρη για τα συγκεκριμένα αυτά ζώα που βρήκαμε, ότι είναι πεθαμένα, και δεν περίμενε κανείς από το Δεκέμβρη να έρθει να τα μαζέψει. Ήρθε και η αστυνομία και έχει γίνει και μήνυση για αυτό το πράγμα. Δεν το περίμενα κι εγώ να είναι σε δημοτικό χώρο θαμμένα ζώα σε αυτή την κατάσταση, και μάλιστα να είναι τόσο καιρό και να... Πάμε να κάνουμε το πλάνο εκεί πέρα, πάμε να κάνουμε το πλάνο. Λοιπόν, λίγα μέτρα πιο δίπλα βλέπουμε εδώ αυτή την κατάσταση που θα δει ο κόσμος εδώ πέρα. Αυτά είναι τομάρια από ζώα, από πεθαμένα ζώα, και υπάρχουν καταγγελίες ότι κάτω από αυτό το χώμα υπάρχουν δεκάδες ψόφια ζώα, γατιά περισσότερο, και για σκυλιά μας έχουν πει, σε όλο αυτό το χώρο εδώ πέρα που φαίνεται ότι είναι μπαζωμένος. Είναι απαράδεκτο, απίστευτο. Τώρα εδώ έχουν φέρει φρέσκο χώμα, αυτό πρέπει να έρθει εχθές προχθές, φαίνεται ολόφρεσκο. Λοιπόν, αυτή η εικόνα εδώ πέρα έχει αποτυπωθεί, κύριε Μπιλήρη, από το Δεκέμβρη που μας πέρασε, πριν 6 μήνες περίπου. Δεν το περίμενα κι εγώ αυτός ο δημοτικός χώρος να έχει μετατραπεί σε νεκροταφείο νεκρών ζώων. Είναι απαράδεκτη η κατάσταση και είναι εξοργιστική. Εδώ δηλαδή ξεπερνάει κάθε όριο ηρωνίας και υποκρισίας ο κύριος Γιασεμάκης όταν βγαίνει και μας λέει ότι έχει διαθέσει όλα αυτά τα χρήματα η Δημοτική Αρχή για τα δέσποτα και τόσους τόνους, χιλιάδες κιλά τροφές για τα δέσποτα, και να βλέπουμε με τα ίδια μας τα μάτια
αυτό το χάλι. Δεν ξέρω αν ισχύει η πληροφορία, από ό,τι μου το αναφέρατε και πριν. Το Σάββατο που μας πέρασε Κυριακή υπήρξε καταγγελία κατευθείαν στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής. Ήρθε εδώ περιπολικό, Ήρθε επί τόπου, κατέγραψε τις εικόνες αυτές. και έχει γίνει καταγγελία Αυτεπάγγελτη, παρόλο που υπήρχε καταγγελία πολίτη. Μάλιστα. Εγώ δεσμεύομαι προσωπικά να ελέγξουμε, να δούμε πού έχουν πάει όλα αυτά τα χρήματα και πού έχουν διατεθεί όλες αυτές οι ζωοτροφές. Γιατί είναι απαράδεκτο να βλέπουμε αυτά τα ζώα, αυτά τα ανήμπορα πλάσματα να ζουν σε αυτό το χάλι. Και να τρώνε από αυτούς τους κάδους εκεί απ' έξω. Δυστυχώς, Από αυτούς τους κάδους τρώνε, στην κυριολεξία. από τα σκουπίδια. Είναι Μάλιστα. απαράδεκτο. Εδώ. Βλέπουμε εδώ τα δύο γατάκια. Τώρα αυτό προς το παρόν έχουμε βρει. Μας μιλάνε και για αγέλιες σκυλιών που κυκλοφορούν τη νύχτα εδώ, θέτοντας σε κίνδυνο και πολίτες, περιπατητές που περνάνε απ' έξω και... Ναι. Δυστυχώς δεν υπάρχει μέριμνα. Αυτό που μας είπαν στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν υπάρχει, δεν το βλέπουμε. Δεν στην αποτυπώνεται στην Δεν πράξη αποτυπώνεται σε στην καμία πράξη. περίπτωση. Δυστυχώς. Μάλιστα. Και δεσμεύομαι, γιατί με έχει εξοργήσει αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να συμβαίνει σε μια πολιτισμένη κοινωνία, σε μια πόλη όπως είναι ο Οροπός. Είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα. Δίπλα στο σχολείο τα παιδιά κάνουν μάθημα και εδώ να έχουν θάψει τα δέσποτα, τα Ψοφίμια. νεκρά ζώα. Είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Είναι Ευχαριστούμε. και κίνδυνος για τη δημόσια υγεία. Δεν είναι το πράγμα ότι άντε τα θάψαμε και τελειώσαμε. Είναι απαράδεκτο. Δεν υπάρχει ένα πρωτόκολλο. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Όλα αυτά πρέπει να μας τα εξηγήσει η Δημοτική Αρχή, γιατί αρκετά ψέματα μας λέει και αρκετή υποκρισία έχουμε δεχθεί και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο από τον κύριο Γιασεμάκη. Ευχαριστώ πολύ. Έλα.